Γεια σας παιδιά, κάνετε πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι πολύ καλά. Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Brawl Stars και θα κάνουμε το part 2 που αν χάσω έστω και ένα κύπελο κλείνει το βίντεο. Θα κάνουμε το part 2 γιατί κάτι το ζητάγατε και θα το κάνουμε. Φυσικά θα παίζουμε solo, πάντα. Και θα δούμε ποιο map είναι σε αυτό το map. Παίξω. Πού να παίξω? Με Spike θα παίξω. Δεν παίζω πολύ με Spike, αλλά παιδιά, ας ελπίσουμε να δει το βίντεο 40 δευτερόλεπτα. Πρέπει να βγει τουλάχιστον 10 λεπτά. Τουλάχιστον 10. Μπρόκος. Μπρόκο, παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Όχι. Ουφ. Αου. Όχι, Μπροκ. Διξέλεος. Απλά χάρη. Δεν πω τι πήρα. 0. Ωραία. Όπως θυμάστε στο προηγούμενο βίντεο είχαμε πει τα 0 δεν μετράνε. Οπότε συνεχίζουμε. Αγχώθηκα. Η καρδιά μου τρέχει αυτή τη στιγμή. Εσείς δεν μπορείτε να το ξέρετε. Αλλά η καρδιά μου τρέχει αυτή τη στιγμή όντως. Ναι, είπαμε τα 0 δεν μετράνε. Οπότε έχω έτσι. Είμαι λιγότερο ανήσυχος τώρα. Ρόζο του. Δεν είχα και κουλτί, μου τα είχε πάρει όλα ο Μπρο. Κάτι που πήγα να πάρω, μου τα πήρε πάλι ο Μπρο. Δεν μου τα πήρε, δεν μ' άφησε να τα πάρω. Εδώ ξενίτα. Όχι. Όχι. Πόσο? Δεν είναι ωραία. Ωραία παιδιά, κάθε φορά που κερδίζουμε, πάρουμε κύπελα, θα αλλάζουμε παίχτη. Ωραία, τώρα κερδίσαμε Spike, πήραμε βασικά βέβαια, οπότε θα παίξουμε. Θέλω καλό να κάνει. Δεν θα παίξουμε Battle Lightyear, ούτε δεν θα παίξουμε Battle Lightyear. Ποιο να παίξω? Λοιπόν, την προηγούμενη φορά έπαιξαμε Surge και έχασα, οπότε θα ξαναπαίξουμε Surge. Surge, ελπίζω αυτή τη φορά και ήσουν να είναι καλύτερη. Με την προηγούμενη φορά έφτιαγα και λίγο εγώ γιατί κάτω στη γωνία είναι και thrower. Έφτιαγα και λίγο εγώ λοιπόν. Το ομολογώ. Σερτσούρα. Γεια. Α, τώρα εύκολο θα είναι. Ταρέ. Ωραία. Dead. Είναι πολύ αργός. Edit. Λέω. Δεν το edit. Έχω αυτό το free κουτί. Εγώ με ας. Πού το φάω? Δεν με νοιάζει, που με νοιάζει είναι να πάρω ό,τι κουτί υπάρχει. Έχω ήδη κερδίσει. Έχω βασικά πάρει ήδη τρόπαια. Ενώ εγώ κερδίσει πολύ πρώτος. 7. Έχω 9. Μου είχα μισή ζωή μόνο έτσι. Ωραία. Το έκανα λίγο damage. Το έκανα πολύ damage. Οκ, κερδίσαμε το. Ο Ματέο. Κερδίσαμε το Ματέο. Θα κερδίσαμε πρώτη. Μη φυξάραβο. Get την Buster. Τι θέλει να ανέβασα τον Buster, απλά θα αναφέρω κύπελα.
Τώρα δεν ξέρω. Μπάστερ. Να παίξουμε μπάστερ. Να παίξουμε μπάστερ. Θα κάνω πολύ άσχημα με μπάστερ. Δεν ξέρω να παίξουμε μπάστερ. Λοιπόν, θα παίξουμε με έναν παίχτη που δεν με έχει δει νομίζω ποτέ να παίξει στο κανάλι. Θα παίξουμε με Max. Το έχω και πολύ καλό σημείο. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια. Έχω παίξει ποτέ στο κανάλι με Max. Δεν νομίζω. Τι πρόθεση βίντεο. Δεν νομίζω, δεν έχω παίξει με Max. Και αν έχω παίξει, τα έχω παίξει μια φορά. El primo. Uf. Όχι, Edgar. Edgar, όχι. Όχι, δεν θα αυτό. Γιατί είναι 9 άτομα ακόμα, γιατί είναι ακόμα 9 άτομα. Ωραία. Γεια σου θα κάνω. Συγγνώμη, ξέρω, θέλετε βράχη. Κάνουμε την στο μπάζι, μισούμε την μπάζ. Πάδον του. Ωραίος δες του. Έλα, teaming. Λυγκό σήμερα. Του. Όλοι μας ρε, γιατί δεν έχω στενά. Στου story. Sorry, αλλά πρέπει να κερδίσω. Είναι ακόμα 3 άτομα. Ouch. Εγώ χάλια σούπερ, αλλά δεν πειράζει. Με έχουν βάλει corner. Είναι κακά παιδιά. Όχι. Έχω δεύτερο. Εντάξει, βγήκα δεύτερο. Αλλά πήγαινα μας. Κάτσε να πάω και αυτό εδώ πέρα, γιατί το βλέπω τόσο. Και ένα. Και λίγα credit βασικά στην Amber. Άντε όμως, δεν κλειδώσουμε στην Amber. 7 μήνες στην Amber σε κλειδώνω. Ρε φίλε, κάτσε. Λοιπόν, εγώ θα παίξω με μπάσερ. Όχι, αλλά όχι. Θα παίξω με Λόλα. Έχω Power 9, έχω τη Star Power, εντάξει. Και guest, έχω εντάξει. Νομίζω με Λόλα καλά θα πάει. Λοιπόν παιδιά, το βίντεο το part 1 είχε κλείσει σε αυτό το σημείο. Σε αυτή ακριβώς την ώρα. Σπάμε το ρεκόρ. Πού πάμε? Βλέπω στη Μελόλα. Και μισό ντουμπ. Τι έκανες ρε? Τι προσπάθησες να κάνεις εσύ? Όχι! Πού να ξέρω τι έχει gadget. Δεν δει εντάξει. Πολύ χάλια πήγα το Μελόλα. Ωραία. Επόμενος παίκτης. Θα παίξω με Μπροκ. Τώρα που ο Μπροκ είναι rank 32. Με Μπροκ θα παίξω μετά. Αν δεν δείξω. Ο Μπροκ είναι tier 32. Οπότε θα παίξουμε με δύσκολο. Πολύ δύσκολο.
Όχι, κόλλησε πολύ. Και κολλάω. Πολύ δύσκολη, Είναι ζωή. Αυτό ακριβώς, HDL. Όχι. Φτώχα. Δεν. Αυτό ακριβώς, Brock's OP. Εμείς έχουμε μια νύχτα. Να είναι νύχτα. Δεν νύχτα. Ωραία. Θα μου να χωρίς ρε. Πού είναι ο άλλος. Να τους κάτω. Μπάζ. Κατήσου πέρα αλλά. Εντάξει, πρώτη με Μπροκ. Ρε γιατί πάει καλά αυτό. Νομίζω θα έκανα στα πρώτα 10 λεπτά. Τώρα θα παίξουμε. Με μπω δεν είπα, ναι με μπω. Θα πάει πολύ καλά, χωρίς Justin, χωρίς Star Power. Θα κλάψουμε. Παιδιά, αυτό δεν είναι για μένα. Όχι, έχει Buzz Lightyear. Γιατί έχει Buzz Lightyear. Του. Να είσαι καλά. Να μην είσαι καλά. Εντάξει, πήρα φύγει. Πρέπει και αυτό με νοιάζει. Ναι, βάρα να χαλάσω όλο αυτό το shit. Και εγώ θα κάθομαι εκεί, σε κοινή θέα. Να δω ρε. Όχι ρε, 25 σέλφα είναι. Έχα το πέτω κουτί. Δεν το στούπι, άντε πια άλλη μια ώρα. Κάπου πεθάνανε μαζί. Ωραία, τα καλά νέα δεν υπάρχουν μπας λέγια. Τα κακά νέα είναι ότι υπάρχει μπας κανονικό. Με 8. Δεν έχω το σαρπάδες που βλέπουμε. Δεν έχω και κόντζ να τον ανεβάσω. Πάρε τον μπάζ, τον κανονικό μπάζ. Και τον μπάζ, αλλά και τον κανονικό μπάζ. Έχω βάλει εδώ πάνω. Όχι εσύ. Ναι, τον έχουμε μπάζ, αλλά EGR. Ωραία, έχω το κέντρο, δεν με νοιάζει τίποτα. Όχι! Όχι. Θα πάρω γλύσια, δεν με νοιάζει. Έλα εδώ. Έλα εδώ ρε. Εντάξει, πέθανα. Όμως. Έλα φίλε, σε gadget. Αν έρθεις gadget, πεθάνει όμως. Καλά και με μπω βασικά. Τώρα λέγονται. Το ρισκάρω να παίξω με Edgar. Θα παίξω με Pearl. Δεν ξέρω γιατί δεν παίζω με Pearl, είναι πολύ καλούς παίχτες, αλλά εγώ απλά δεν ξέρω να παίζω με Pearl. Και οι άλλοι δεν ξέρω, πολύ μεγάλοι δεν ξέρω βασικά να παίζουν με Pearl, λίγοι ξέρουν.
Πολλοί ξέρουν, αλλά λίγοι που ξέρω. Που ξέρω κανένα. Ωραία. Παιδιά, δεν έβαλα φέρλ επειδή τον έχουμε καλό, αν κορτίζομαι. Τον έβαλα για να παίξω με φέρλ. Θα κουτσιάσει. Έχω 10. Να είστε καλά που μου άφησε τα κουτσιά. Τώρα αν χάσω είμαι νουμπάς. Με παίρνει 13, full charge. 11.000 ζωή. Και είναι Duke με 3. Αλλά πάω και πάμε κιόλας. Εντάξει, το σκότωσα. Θέλω να ξαναπαίξουμε παίρνει, αλλά το challenge είναι challenge. Θα βάσω 2.500. Τώρα θα παίξω όμως. Τι να παίξω. Με Λίον. Ούτε με Λίον παίζω. Γιατί δεν παίζω με Λίον. Για. Δεν παίζουμε legendary παίξεις. Παίζουμε epic. Common. Ρε, αρχή λέω common. Όχι Λιλία, πώς πες τη Λίλβη και να μου δώσει. Του παίξω επικίνδυνα. Πάντα το παίξω επικίνδυνα. Πάση. Δεν άκουσα όμως, νομίζω. Δεν έχω. Συνεχίζουμε δυναμικά. Λοιπόν, τώρα απ' έξω, μπορεί να χάσω τώρα, θα παίξω με Sandy. Την έχω Power 1, Rank 6 και δεν ξέρω να παίζω καθόλου. Power 1. Να δούμε πώς θα πάμε Power 1. Να δούμε πόσο ώρα θα σπάσω τα κουτσιά. Αν θέλει να με φάει να το σπάσω. Είναι ωραία. Τουλάχιστον θα κερδίζω. Θα πάρω εκεί πέρα, δεν ξέρω αν θα βγω πρώτος. Γιατί κόλλει 1300 με ένα χι. Και έχω 5. Έχω 7 κανόνες να κόβεις λίγο damage. 1500. Τον γκάζ μου πόσα για να τον βγάλω. 8.000. Τέλος πάντων. Αυτό θα βγάλει σίγουρα 3 hit. Πρέπει να κάνω λίγο το dodge. Ωραία. Κάνω λίγο damage. Φουστάει πολύ damage. Αν φάμε το μόρτις αυτό. Μπράβο, μπες του μόρτις. Όχι, κόλλησα.
Κέρδισα με Σάντι. Και πήγα και 30.501 κύπελα. Πολύ καλά πάει αυτό το βίντεο. Μόνο το 8 λεπτά. Και... παιδιά. Διχάνια πρέπει να συνεχίσει να παίζει λίγο. Δεν ξέρω, έπαιξα αυτή την τελευταία φορά, αλλά πρέπει να συνεχίσει να παίζει και πάλι. Τώρα με Κορντέλιους θα παίξω. Είναι μια πολύ καλή επιλογή. Κορντέλιους μου πήρε στα αυτιά λίγο. Το επόμενο βίντεο θα λέω να είναι Fortnite ή Rocket League. Πείτε μου αν συμφωνείτε. Πρέπει να είναι και κάτι από PlayStation. Μάντι. Ω, dodge! Το dodge! Edgar, αντίθετα. Και Buzz. Lightyear και Buzz κανονικός. Έχασα το σούπερ μου. Άου. Όχι! Buzz Lightyear στο μικρό. Έχασα. Δεν είναι έτσι. Συνεχίζουμε. Μόλις μου παίξα δεν θα έχω παίξει, θα χάσω ποτέ. Είναι η πρώτη... Κάτσε, θα παίξω με Edgar. Θα παίξω με Edgar. Δεν με νοιάζει. Θα παίξω με Edgar. Και εγώ έτσι είμαι, ο Edgar. Whatever. Και εγώ έτσι είμαι. Εάν κερδίσω και με Edgar, θα το κλείσω έτσι αλλιώς. Θα το κλείσω κατευθείαν, δεν με νοιάζει. Και κερδίσω με Edgar. Και εγώ δεν θα το κλείσω. Εγώ δεν έχω να ξέρω τα δεύτερα πόρτα. Θα πάει πολύ χάλια. Αχ! Ouch! That hurt. Είναι ακόμα 10. Να δω Μόρτς ρε. Μόρτς είσαι πανιδευμένος. Γιατί να πάτε πεθάνεις από αυτή και να μην πεθάνεις από μένα. Σκότσα πρώτος, σκότσα πρώτος, σκότσα πρώτος. Βιώνα όχι. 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 Λοιπόν παιδιά, αυτό το βίντεο τα λέω. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.